Λίγο, πολύ λίγο. Όχι. Λίγο, δεν μου δεν πολύ. Έβαλα να σε πλακώσει το κύλο. Τι του κάνει. Κοίτα που πάει το χέρι της. Ντροπή, έτσι, δεν πάει έτσι. Δεν φαίνεται όλα. Τι γίνεται εδώ. Φύγε από το τάξη, φύγε από πάνω τα κεφάλια. Λοιπόν. Παιδί μου μπορείς εσύ. Δεν φαίνεται τίποτα. Είναι μαυρίλα. Γαμώτο. Κάτι δεν έπρεπε να έχει ένα φως κάπου.